Τα έχει μέσα η Αργυρό. Βίντεο τραβάς τώρα ή βίντεο. Γιώργο, εμένα πρόσεχε. Ναι, σε προσέχω. Όχι εμένα, φωτογραφία. Μη κάνεις θέατρο. Όχι, δεν με νοιάζει. Μην γράψεις χαρέλα σαν κάτω. Κάνει μια δήλωση τώρα, η πράσινη κάνει μια δήλωση. Τι κάνουμε εδώ απόψε, Σπύρο? Αποκριάτικα... Αποκριάζω ρε, κρυκ. αν σε δει η Μέρκελ λαβά, τι έγινε γίνει. Όχι, θα βγω, θα κάιψει τα Σπύρο. Αυτά μας έλεγες πριν. Μ' αγαπάνε οι γυναίκες, γιατί δεν του λες? Πόσο πάνε το κιλό τα ξύλα, Σπύρο? Κάτι έγινε στο παντελόνι, βραχάλια. Δεν έχουν τιμή τα ξύλα, κλεμμένα τα έχουν. Κλεμμένα.